Καλώς ορίσατε στο Grand Dam, ένα χώρο όπου η φιλοξενία συναντά τη δημιουργική κουζίνα και κάθε γεύση αφηγείται τη δική της ιστορία. Οι επισκέπτες μας έρχονται από κάθε γωνιά του κόσμου. Γι' αυτό και θέλαμε για τις πληρωμές μας ένα συνεργάτη αξιόπιστο, ευέλικτο και χωρίς σύνορα. Ένα συνεργάτη όπως η Viva.com. Με τη Viva μπορούμε να δεχόμαστε πληρωμές οπουδήποτε, σε οποιαδήποτε συσκευή. Οι πελάτες μας πληρώνουν εύκολα με τον τρόπο που αυτοί προτιμούν και μπορούν να αφήσουν το φιλοδόρημά τους απευθείας. Επίσης, χάρη στην υπηρεσία DCC, έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν στο δικό τους νόμισμα. Η Viva υποστηρίζει πάνω από 40 τρόπους πληρωμής, από κάρτες μέχρι digital wallets, ώστε κάθε πελάτης να επιλέγει αυτό που τον εξυπηρετεί. Ένα σημαντικό πλεονέκτημα είναι ότι δεχόμαστε διεθνείς κάρτες όπως η American Express. Έτσι, μπορούμε να εξυπηρετούμε τους επισκέπτες που επιλέγουν να χρησιμοποιήσουν την αγαπημένη τους κάρτα, ανθρώπους με υψηλή αγοραστική δύναμη και αφοσίωση στον τρόπο πληρωμής που εμπιστεύονται. Αυτό που μας διευκολύνει ιδιαίτερα στην καθημερινότητά μας είναι η άμεση εκαθάριση των συναλλαγών. Κάθε πληρωμή εμφανίζεται στο λογαριασμό μας μέσα σε λίγα λεπτά, δίνοντάς μας απόλυτο έλεγχο στα έσοδά μας, αλλά και ρευστότητα για να τα αξιοποιούμε άμεσα. Άλλωστε, όταν χρησιμοποιούμε τη Viva κάρτα για τα επαγγελματικά μας έξοδα, κερδίζουμε cashback, μειώνοντας έτσι ουσιαστικά τις προμήθειές μας. Στο Grand Dam, η αξέχαστη εμπειρία περιλαμβάνει όχι μόνο εξαιρετικό φαγητό και φιλοξενία, αλλά και τις πιο εύκολες γρήγορες πληρωμές με τη Viva.com.